Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποδοχή. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη σήμερα. Και το λέω από την καρδιά μου, πραγματικά βλέπω μια γεμάτη αίθουσα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον πρέσβη, στη γυναίκα του που μας αγκάλιασαν με τόση αγάπη και όλη η ομάδα. Και για να μην πάρω άλλο από το χρόνο σας, μπαίνω κατευθείαν στην έρευνα, η οποία πρέπει να πω ότι ήταν μία από τις πιο ενδιαφέρουσες έρευνες που έχω κάνει στην καριέρα μου. Και να ξεκινήσω με το τι κάναμε. Ουσιαστικά έκανα μόνη μου 12 συνεντεύξεις σε βάθος. Όλες ήταν σε μορφή ελεύθερης συζήτησης. Ήταν 11 επαγγελματίες. Οι τρεις συνεντεύξεις ήταν από startups σε διαφορετικά στάδια το καθένα. Το ένα ήταν στο ξεκίνημα, το άλλο έχει προχωρήσει αρκετά και το άλλο είναι πλέον μπορούμε να είμαστε εθνικά υπερήφανοι γι' αυτό. Ο κωδικάς μας δεν μου επιτρέπει να αποκαλύψω τα ονόματα των ανθρώπων που συμμετείχαν στην έρευνα. Κάποιοι είναι σήμερα εδώ και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Και είδα βεβαίως και 9 συνεντεύξεις, από τις οποίες 2 ήταν paired interviews, ζευγάρια, με επαγγελματίες από το χώρο του funding, από το χώρο των startups και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Όλα μεταξύ 26 Μαρτίου και 18 Απριλίου. Συνολικά λοιπόν είδα 15 ανθρώπους, τους οποίους ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί διέθεσαν για την έρευνά μας και πάνω από 2 ώρες, και πολλά από τις λέξεις και τις φράσεις τους θα δείτε ότι έχω χρησιμοποιήσει. Τι είναι τα startups? Τα startups είναι σαν τα σπερματοζωάρια. Δεν επιβιώνουν όλα και από αυτά που επιβιώνουν ένα θα γονιμοποιηθεί. Τι οδηγεί ένα startup στην επιτυχία? Οι άνθρωποι, οι ιδρυτές, η ομάδα. Αυτό είναι το ένα και μοναδικό στοιχείο που οδηγεί στην επιτυχία. Τα άλλα όλα βρίσκονται στην πορεία. Ιδανικά 2-3 άτομα με συμπληρωματικές δεξιότητες και ρόλους. Η ομάδα αυτή πώς πρέπει καταρχήν να λειτουργεί? Να έχει κοινό όραμα, συμπληρωματικές ικανότητες, αλλά ξεκάθαρους ρόλους και ευελιξία ταυτόχρονα. Να έχει εμπιστοσύνη και ειλικρίνεια μεταξύ της η ομάδα. Αλληλοεκτίμηση και αλληλοστήριξη. Αρμονία και ισορροπία. Σαν άτομα πρέπει να είναι άτομα με αφοσίωση και εργατικότητα. Με πίστη και πάθος. Με επιμονή και υπομονή. Και ένα πάρα πολύ σημαντικό έβριμα της έρευνας είναι ότι ένας από τους καθοριστικούς παράγοντες για την επιτυχία ενός startup είναι αυτό που λέμε το τέριαγμα μεταξύ των ανθρώπων. Συνήθως προσελκύουμε ανθρώπους που είναι σαν και εμάς. Αυτό που είναι σημαντικό είναι να γνωρίζουμε καλά τον εαυτό μας και να μπορέσουμε να προσελκύσουμε ανθρώπους που θα συμπληρώσουν αυτά που λείπουν από εμάς. Άρα πρέπει καταρχήν να παραδεχτούμε ότι υπάρχουν πράγματα που λείπουν από εμάς. Ο επιχειρηματίας, το έχω βάλει ξεχωριστά γιατί είναι ένα ειδικό είδος ανθρώπου. Είναι ο άνθρωπος που αδιαφορεί για τους πόρους, αν δεν υπάρχουν. Δεν είναι εμπόδιο για αυτόν η έλλειψη πόρων. Και όταν λέω πόρων εννοώ ανθρώπους, τεχνολογία, κεφάλαια, συμμαχίες, οτιδήποτε. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος δεν φοβάται γιατί μπορεί να τα βρει. Εντοπίζει τις αγορές, εντοπίζει τις ευκαιρίες και βρίσκει τις λύσεις. Σαν άνθρωπος είναι οραματιστής, έως και λίγο τρελός. Ωραία τρελός όμως. Είναι ταλαντούχος, είναι τολμηρός, παίρνει ρίσκο, δεν φοβάται. Έχει αυτοπεποίθηση, αλλά δεν είναι εγωιστής ούτε εγωπαθής. Ταυτόχρονα είναι ένας άνθρωπος πρακτικός, αποφασιστικός, συνεργάσιμος, ακούραστος και ευέλικτος. Ο επιχειρηματίας είναι αυτό που λέμε ειδικό είδος. Είναι το πολύ 1 με 2% του πληθυσμού. Και γι' αυτόν η εκπλήρωση του οράματος και η δημιουργία είναι πιο σημαντικά από τα κέρδη, από το να γίνει πλούσιος. Δεν είναι αυτό το οποίο βλέπεις στην αρχή. Και τώρα, αφού έχω ολοκληρώσει τον παράγοντα άνθρωπος, μέσα από όλη μου την έρευνα έκτισα μια πυραμίδα βάσει της οποίας πιστεύω ότι θα συμφωνήσετε όλοι μαζί μου ότι είναι η πορεία ενός επιτυχημένου startup. Στη βάση της πυραμίδας βεβαίως είναι οι άνθρωποι τους οποίους μόλις σχολιάσαμε. Ταυτόχρονα είναι η ιδέα, η οποία πρέπει να έχει μια καινοτομία και να μπορεί να γίνει ένα εμπορικό προϊόν. Πίστη, πάθος, χρήματα 1. Δεύτερο επίπεδο, αποφασιστικότητα, επιμονή, πλάνο και χρήματα 2.
Στο τρίτο επίπεδο, ορθή διοίκηση, δυναμική πωλήσεις, χρήματα 3. Συνέπεια, ανάπτυξη, επέκταση και επιτυχία. Και άλλα 2 πράγματα που χρειάζονται. Να σε βοηθάει αυτό που λένε ecosystem, το περιβάλλον, και να είναι και το momentum. Προσπαθούμε λοιπόν να βάλουμε σε κανόνες πράγματα. Δεν μπαίνουν όλα σε κανόνες. Εγώ έχω κάνει μια απόπειρα εδώ. Και που αυτό που σκέφτομαι είναι στη συνέχεια να φτιάξω κάτι πιο προχωρημένο, σαν checklist, σαν ερωτηματολόγιο για τις γυναίκες που θέλουν να ξεκινήσουν. Ιδέα, η καινοτομία. Αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι να ξεκινάει από το ποιοι είναι οι αποδέκτες, οι χρήστες της ιδέας, και όχι στο τι μπορούμε να φτιάξουμε επειδή αρέσει σε εμάς. Η καινοτομία μπορεί να είναι σε οποιαδήποτε μορφή η φάση. Σίγουρα όμως πρέπει αυτό που έχουμε να έχει μοναδικότητα, να έχει added value, να είναι σε συνάφεια με τις κοινωνικές τάσεις και αξίες, να κάνει τη διαφορά, και μπορεί να είναι σε οποιοδήποτε χώρο ή τομέα. Μην περιοριζόμαστε μόνο στην τεχνολογία. Υπάρχουν πολλές αναπτυσσόμενες αγορές. Αν είχα παραπάνω χρόνο θα σας τις έλεγα, αλλά φαντάζομαι ότι θα καλυφθούν στη συνέχεια. Ο στόχος είναι η μαζική και διεθνής αγορά, να είναι scalable δηλαδή το προϊόν, η υπηρεσία που θα βγει, και με δυνατότητες εξέλιξης, να μην μείνει στατικό. Πρέπει να είναι kick-ass idea, not a must-have. A must-have, not a nice to have. Να έχει εμπορικότητα. Τι σημαίνει αυτό? Όσο ελκυστική καινοτόμα και αν είναι μια ιδέα, δύσκολα αξιολογείται ή υποστηρίζεται αν δεν είναι σε χειροπιαστή μορφή, αν δεν γίνει τελικά αυτό που πουλάμε. Μεταξύ ιδέας και εμπορεύσιμου προϊόντος θα μας χρειαστεί έρευνα, θα μας χρειαστούν αλλαγές, θα πάρουμε τα πρώτα μας μαθήματα, και verbatim, όπως το πήρα από συνέντευξη, από την ιδέα στο χαρτί μέχρι το πρώτο προϊόν μπορεί να γίνουν και μέχρι 60% αλλαγές. Η εμπορικότητα είναι απολύτως απαραίτητη για να μπορέσει κανείς να συνεχίσει. Γιατί δεν μπορούμε να πουλήσουμε μια ιδέα. Κανένας δεν θα μας πιστέψει. It's about execution. Να το δούμε στην πράξη. Πολύ σημαντικός θεμέλιος λίθος, η πίστη και το πάθος. Σε τι? Στο όραμα. Αυτά τα 2 ενισχύουν την τόλμη, αυξάνουν τη δύναμη, στηρίζουν την αποφασιστικότητα, σε κρατάνε στις δύσκολες στιγμές, οδηγούν σε πετυχημένες ενέργειες πρόθεσης. Όταν κάτι το πιστεύεις εσύ ο ίδιος, δεν υπάρχει περίπτωση να μην μιλάς γι' αυτό και να μην πείσεις τους άλλους. Χρειάζεται αυτό που λέμε walk the talk. Δεν μπορεί να είναι κάτι που το σκέφτηκες για να πουλήσεις, να βγάλεις λεφτά, αν εσύ ο ίδιος δεν είσαι από πάνω κάτω μέσα του. Αυτό είναι το driving factor. Αυτό σε κρατάει να ανταπεξέλθεις στα εμπόδια, γιατί το πιστεύεις. Χρήματα 1. Είναι αυτό που λέμε seed money. Είναι το πρώτο κεφάλαιο που χρειάζεται για να γίνει η ιδέα, να γίνει πράξη, να γίνει προϊόν. Είναι μικρά ποσά, αλλά είναι δύσκολο να τα βρεις. Η ομάδα που δεν αντιμετωπίζει εμπόδια, που τα ξεπερνά, προσπαθεί και τα βρίσκει. Είτε από δικά τους λεφτά οικονομίες, είτε από τα 3F's, family, friends or fools, είτε από ειδικά startups ή κρατικές επιχορηγήσεις, εφόσον βεβαίως πληρούνται οι απαραίτητες προϋποθέσεις. Αυτός που θέλει τα πρώτα του λεφτά θα τα βρει. Δεν είναι πολλά λεφτά. Είναι όμως απαραίτητα για να μπορεί η ομάδα να είναι αφοσιωμένη για όσο διάστημα χρειαστεί η ιδέα να γίνει πράξη. Εδώ είναι κάτι πολύ σημαντικό. Πρέπει να είναι ταυτόχρονα και smart money. Δεν είναι απλώς κάποιος μας έδωσε λεφτά και έφυγε. Για να μπορεί ταυτόχρονα να μας δώσει την εμπειρία, την τεχνογνωσία, το mentoring που χρειαζόμαστε και να μας φέρει στις κατάλληλες επαφές. Ας πούμε περάσαμε το πρώτο επίπεδο. Τι μας χρειάζεται μετά? Αποφασιστικότητα. Είναι η κινητήρια δύναμη επίσης. Είναι προϋπόθεση το κατάλληλο life plan. Είναι κάποιος που λέει έχω αποφασίσει τι θέλω στη ζωή μου. Δεν μπορεί ταυτόχρονα να λέμε θέλω και τόσες μέρες τη βδομάδα διακοπές και θέλω και αυτό και θέλω και εκείνο. Εδώ μπορεί να δουλεύω 24 ώρα, μπορεί να δουλεύω Σαββατοκύριακα. Δεν καταλαβαίνω από ωράρια. Γιατί είναι το πάθος μου, αλλά ταυτόχρονα είναι και η θέλησή μου.